ευχαριστήσω για την παρουσίαση στη σημερινή συνέντευξη. Όπως γνωρίζετε, μετά από το Χριστίνο, αύριο συγκαλείται το Δημοτικό Συμβούλιο της Πόλης για να συζητήσει και να αποφασίσει για ένα από τα πιο σημαντικά, θα έλεγα από τα πιο κρίσιμα ζητήματα της πόλης. Η κρίσιμότητα του θέματος μας έκανε να καλέσουμε να παρευρεθούν και οι εκπρόσωποι των εργαζομένων της περιφέρειας, της αποκεντρωμένης διοίκησης και των βουλευτών του νόμου. Ένα μήνα τώρα όλοι γινόμαστε μάρτυρες ενώ απαράδεκτους για τις δημοκρατίες φαινομένων. Ομάδες συνδικαλιστών και εργαζομένων εμποδίζει το Δημοτικό Συμβούλιο της Πόλης να συνεδριάσει, γιατί ένα από τα θέματα της ημερήσιας διάταξης, η εισήγηση που έχει η Δημοτική Αρχή, δεν βρίσκει τη σύμφωνη γνώμη τους. Εκτός όμως από αυτή την απαράδεκτη, άκρως απαράδεκτη, αντιδημοκρατική και αντισυνταγματική στάση των συνδικαλιστών, ακατανόητη είναι και η στάση της Δημοτικής Αντιπολίτευσης, που για ένα περίπου μήνα τηρεί σιγή ιδίως, αποφεύγοντας να πάρει ξεκάθαρα θέση σε ένα τόσο απαράδεκτο φαινόμενο για τη δημοκρατία. Θεωρώ ότι σήμερα, για μέσο ημών, ότι πρέπει και κάνει προς όλους τους Δημοτικούς Συμβούλους, όλων των Δημοτικών Παρατάξεων, προς όλους τους βουλευτές ανεξαρτήτως κόμματος, σε όλους τους εκπρόσωπους των φορέων που έχουν προσκληθεί να δώσουν το παρόν στην αυριανή συνεδρίαση και να συμβάλλουν στη διενέργεια ενός επικοδομητικού διαλόγου που θα ανοίξει τον δρόμο στις επίλυση ενός τεράστιου προβλήματος της πόλης και θα αποφευθεί σε λίγα χρόνια η πόλη να μετατραπεί σε απέραντο σκουπιδόθρο. Η αυριανή συνεδρίαση είναι κρίση. Γι' αυτό δεν χωράνε παρελκυστικές τακτικές ή τακτικές της λογικής πετάμε την μπάλα απ' έξω. Ακόμα και η επίκληση προσωπικών λόγων για να δικαιολογηθεί η απουσία σημαίνει μειωμένο ενδιαφέρον για το μέλλον αυτής της πόλης. Ο καθένας δικαιούται να έχει την άποψή του και να την υπερασπίζεται με πάθος. Κανένας όμως δεν δικαιούται να εμποδίσει το Δημοτικό Συμβούλιο να συνεδριάσει. Και αυτοί που εμποδίζουν τη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου και αυτοί που την ανέχουν, επικαλούμενοι διάφορα προσκύματα ή δια της σοφής τους, είναι το ίδιο υπόλογοι απέναντι στην δημοκρατία και στο μέλλον της πόλης. Θέλω να καλέσω τους εκπροσώπους των εργαζομένων να παρευρεθούν στην αυριανή συνεδρίαση και εκεί να εκθέσουν τα επιχειρήματά του. Απευθύνω έκκληση για ψυχραιμία και σύνεση. Υπενθυμίζω ότι ήδη η τοπική αυτοδιοίκηση και στην Ετεροκαρνανία και στην Ιλία, για να περιοριστώ σε γειτονικούς νομούς, έχουν ήδη προχωρήσει στη λήψη των σχετικών αποφάσεων για το εργοστάσιο. Αναρωτιέμαι τόσο στους γειτονικούς αυτούς νομούς, όπως τους νομούς της Πελοποννήσου, όσο στους νομούς της Δυτικής Μακεδονίας που προχωράνε στην δημοπράτηση και κατασκευή του εργοστασίου με τον ίδιο τρόπο της Δημοτικής Αρχής, εκεί υπάρχει άλλο πολιτικό καθεστώς. Εκεί υπό ΕΟΤΑ
δεν θεωρεί, επιτρέπει μάλλον το ξεπούλημα όπως λέει και το αποδρεύει μόνο στο νομό της Αχαΐας. Νομίζω και επαναλαμβάνω ότι η αυριανή συνεδρίαση είναι κρίση. Θα μπορούσα να επικαλεστώ σωρία ερμηνεύσεων για τη στάση και την αντίδραση που επικρατεί στην Πάτρα. Δεν θα το κάνω, γιατί δεν θέλω να θεωρηθεί ότι ρίχνω λάδι στη φωτιά. Αύριο πρέπει να συνεδριάσει το Δημοτικό Συμβούλιο. Ας αναλογιστεί ο καθένας τη συνέπεια των πράξεων του και να επικρατήσει η συνένεση και η ψυχραιμία. Όλοι υποχρεούνται να λάβουν θέση, σαφή και ξεκάθαρη, όπως έπραξε ο πρόεδρος του Περιφερειακού Συμβουλίου, ο κύριος Καρπέτας, όπως έπραξαν 5 τοπικές μη κυβερνητικές οργανώσεις, όπως έπραξε η Δημάρχη. Επαναλαμβάνω ότι η σιωπή είναι συνενοχή σε ένα άκρος αντιδημοκρατικό καθήκον. Αυτά είναι.